Υπάρχουν άνθρωποι που χάνουν τα πάντα μία φορά στη ζωή τους και υπάρχουν και εκείνοι που αναγκάζονται να το ζήσουν ξανά. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης ήταν μόλις 16 χρονών όταν είδε τον κόσμο που γνώριζε να τελειώνει. Ήταν το 1922, η Σμύρνη καιγόταν. Η οικογένειά του έχασε μεγάλο μέρος της περιουσίας της και ο ίδιος βρέθηκε σχεδόν από τη μία μέρα στην άλλη, χωρίς την ασφάλεια και τη ζωή που γνώριζε μέχρι τότε. Για έναν έφηβο, αυτό θα μπορούσε να είναι το τέλος. Για εκείνον έγινε η αρχή. Λίγο αργότερα έφυγε για την Αργεντινή. Δεν είχε πίσω του κάποια αυτοκρατορία. Δεν είχε το όνομα που αργότερα θα γνώριζε ολόκληρος ο κόσμος. Στο Μπουένος Άιρες εργάστηκε, προσπάθησε, ρίσκαρε. Ασχολήθηκε με το εμπόριο καπνού και σταδιακά άρχισε να δημιουργεί τη δική του περιουσία. Όμως δεν σταμάτησε εκεί. Είδε ευκαιρίες εκεί που οι άλλοι έβλεπαν μόνο κίνδυνο. Μπήκε στην ναυτιλία, αγόρασε πλοία, μεγάλωσε το στόλο του και μέσα σε λίγες δεκαετίες το παιδί που είχε φύγει πρόσφυγας από τη Μικρά Ασία είχε γίνει ένας από τους πιο γνωστούς και ισχυρούς επιχειρηματίες στον κόσμο. Το όνομα Ωνάσης έγινε συνώνυμο του πλούτου. Πλοία, αεροπλάνα, η Ολυμπιακή αεροπορία, ο Σκορπιός, η Θαλαμιγός Χριστίνα. Πολιτικοί, βασιλιάδες, καλλιτέχνες και άνθρωποι που καθόριζαν την εποχή περνούσαν από τη ζωή του. Ήταν η απόδειξη ότι ένας άνθρωπος μπορούσε να χάσει τα πάντα και να τα ξαναχτίσει από την αρχή. Ίσως γι' αυτό να έμοιαζε πως δεν υπήρχε κάτι που ο Αριστοτέλης Ωνάσης δεν μπορούσε να κατακτήσει. Μέχρι που ήρθε ο Ιανουάριος του 1973. Ο γιος του, ο Αλέξανδρος, ήταν μόλις 24 χρονών. Λάτρευε τα αεροπλάνα και εργαζόταν στην Ολυμπιακή αεροπορία. Στις 22 Ιανουαρίου, ένα σκάφος το οποίο επέβαινε συνετρίβη κατά την απογείωση από το αεροδρόμιο του Ελληνικού. Ο Αλέξανδρος τραυματίστηκε πολύ σοβαρά. Την επόμενη μέρα πέθανε. Και κάπου εκεί, για δεύτερη φορά στη ζωή του, ο Αριστοτέλης Ωνάσης έχασε τα πάντα. Μόνο που αυτή τη φορά ήταν διαφορετικά. Την πρώτη φορά ήταν 16 χρονών. Είχε χάσει το σπίτι του, την περιουσία της οικογένειάς του, την πατρίδα του και είχε καταφέρει να ξεκινήσει από την αρχή. Δούλεψε, ρίσκαρε, έφτιαξε χρήματα, έφτιαξε επιχειρήσεις, έφτιαξε έναν ολόκληρο κόσμο γύρω από το όνομά του. Τη δεύτερη φορά όμως δεν υπήρχε τίποτα να ξαναχτίσει, γιατί υπάρχουν πράγματα που όταν χαθούν δεν αντικαθίστανται. Όσα πλοία κι αν έχεις, όσα χρήματα κι αν υπάρχουν στους λογαριασμούς σου, όσους ισχυρούς ανθρώπους κι αν γνωρίζεις, δεν μπορείς να αγοράσεις άλλη μία μέρα. Δεν μπορείς να γυρίσεις ένα αεροπλάνο πίσω στο έδαφος. Δεν μπορείς να πάρεις πίσω έναν άνθρωπο που έφυγε. Ο θάνατος του Αλέξανδρου ήταν ένα χτύπημα από το οποίο ο Ωνάσης δεν κατάφερε πραγματικά να συνέλθει. Η υγεία του επιδεινώθηκε. 2 χρόνια αργότερα, τον Μάιο του 1975, ο Αριστοτέλης Ωνάσης πέθανε στο Παρίσι. Ήταν 69 χρονών. Και όμως, η τελευταία πράξη της ιστορίας του δεν αφορούσε ούτε κάποιο πλοίο, ούτε κάποια μεγάλη επιχειρηματική συμφωνία. Αφορούσε το γιο του. Με τη διαθήκη του είχε προβλέψει τη δημιουργία ενός κοινοφελούς ιδρύματος που θα έφερε το όνομά του. Ίδρυμα Αλέξανδρος Σίγμα Ωνάσης. Ένα μέρος της περιουσίας που είχε δημιουργήσει σε ολόκληρη τη ζωή του τα χρησιμοποιούνταν πλέον στη μνήμη του παιδιού που δεν μπορούσε να φέρει πίσω. Ίσως αυτή να είναι και η πιο παράξενη ηρωνία της ζωής του. Ένας άνθρωπος που απέδειξε ότι μπορούσε να ξεκινήσει από το μηδέν και να φτάσει στην κορυφή, ανακάλυψε στο τέλος ότι υπάρχει μία πόλη απέναντι στην οποία όλοι οι άνθρωποι είναι ίδιοι. Πλούσιοι και φτωχοί,
ισχυρή και αδύναμη. Την πρώτη φορά ο Αριστοτέλης Ωνάσης έχασε τα πάντα, κατάφερε να τα ξανακερδίσει. Τη δεύτερη κατάλαβε πως κάποια πράγματα δεν αγοράζονται. Και εσύ, αν είχες όσα χρήματα υπάρχουν στον κόσμο, αλλά έχανες τον άνθρωπο που αγαπάς περισσότερο, πόσο πλούσιος θα ένιωθες πραγματικά.